Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Soundtrack, χαλή, μουσική στο σημερινό TV War. Είναι το νέο, το πρώτο full length των Cyanide 4 Every Day is a Masquerade. Και σήμερα εδώ στο επικό μας στούντιο έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε δύο μέλη του συγκροτήματος. Είναι ο Συν, κιθάρα και φωνητικά, ο Ναύτης στον μπάσο. Πώς είστε, παιδες? Γεια σου. Όλα καλά. Every day is a masquerade. Κάθε μέρα είναι και ένα καρναβάλι και μια μεταμφίεση. Ουσιαστικά να σου πω την ιδέα για τον τίτλο. Είχα ένα συλλεκτικό μπουκάλι βότκας, Ναι. και είχε κάτω από το brand είχε ένα quote που έλεγε Every night is a masquerade. Ναι. Και σε συνδυασμό με κάτι στίχους που έγραφα για το τραγούδι Parody, ότι ξέρεις, πολλοί κόσμος, ας πούμε, κρύβει το πραγματικό του πρόσωπο για να γίνει αρεστός και αποδεκτός στην κοινωνία. Όλο αυτό το συνδύασα, ας πούμε, και έβγαλα τον τίτλο Every Day is a Masquerade και το Day αντί για Night για να δηλώσει μεγαλύτερη διάρκεια. Ωραίο, σωστό. Και βλέπω ότι εξακολουθείτε και έχετε και εσείς τις κλασικές πηγές έμπνευσης του rock and roll, έτσι. Σαφώς, σαφώς. Λοιπόν, είναι το πρώτο άλμπουμ του συγκροτήματος, το πρώτο full length, το οποίο έχει κυκλοφορεί από μια εταιρεία η οποία εδρεύει στο Los Angeles, την κοιτίδα, αν θέλεις, αυτού του ήχου, την Paris Records. Πώς έγινε η επαφή? Ναι, που λες όντως, η Paris Records είναι μια εταιρεία που αφορά αποκλειστικά hard rock, αμερικάνικο είδος ή ευρωπαϊκό. Εδρεύει στην Καλιφόρνια. Εμείς είχαμε στο μυαλό μας κάποιες εταιρείες, κυρίως που να απευθύνονται σε αυτό το είδος, ώστε να μπορούν να μας στηρίξουν κιόλας. Και ουσιαστικά μας έκανε εντύπωση ότι ήταν η πρώτη εταιρεία που απευθυνθήκαμε και μας υπέγραψε. Δηλαδή δεν δυσκολευτήκαμε στο να βρούμε εταιρεία. Ήταν η πρώτη που απευθυνθήκαμε και τους άρεσε και το βγάλαμε. Ποια είναι γενικότερα η ανταπόκριση που έχετε λάβει μέχρι σήμερα για το άλμπουμ αυτό? Ποια αρέσει? Πώς πάει? Κοίταξε να δεις, όσον αφορά την Paris Records και στην Αμερική πάει καλά. Ναι. Το ξέρουμε και πληροφορούμαστε σχεδόν καθημερινά για κινήσεις που γίνονται, πώς πάει, promotion κτλ. Τώρα, όσον αφορά εδώ, Αθήνα-Ελλάδα, προσπαθούμε και εμείς με τον τρόπο μας, μέσω από live κτλ, να το σπρώξουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Είχαμε κάποιους φαν οι οποίοι ξέραν ήδη τα τραγούδια, το θέλανε, και πλέον προσπαθούμε να το προωθήσουμε όλο και περισσότερο. Να πούμε έτσι ότι είναι worldwide, έτσι. Δεν είναι μόνο Ευρώπη και Αμερική. Είναι worldwide. Μπορεί να το βρει και Νότια Αμερική, έτσι δεν είναι? Νότια Αμερική, Ιαπωνία. Ναι. Παιδιά, υπάρχει σκηνή στον ήχο τον οποίο ακολουθείτε, στον ήχο μέσω του οποίου εκφράζεστε? Δηλαδή, παλαιότερα, πριν από αρκετά χρόνια, υπήρχε μια πολύ μεγάλη και πολύ επιτυχημένη σε παγκόσμιο επίπεδο σκηνή, με συγκροτήματα τα οποία προέρχονταν κυρίως από την Αμερική. Τα τελευταία χρόνια έχουμε δει πως πάνω στη Σκανδιναβία υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Εδώ μια τετραετία, πενταετία αρχίζουν τα συγκροτήματα, ναι, και υιοθετούν στοιχεία από, ξέρεις, από αυτό το κίνημα το παλιό, το ιτάδικο, να το πούμε έτσι. Και βγάζουν, ξέρεις, φρέσκα πράγματα, έτσι. Όχι, ξέρεις, να κάθεσαι να μασάς ότι έχει παιχτεί πριν 20 χρόνια, βάζεις καινούρια στοιχεία και το κάνεις φρέσκο. Ναι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Αυτό το πράγμα πώς μπορείς να το καταφέρεις? Δηλαδή, το να ξεφύγεις από τον ήχο τον οποίο έχουν θέσει πολύ μεγάλη να σου πω, ουσιαστικά έχει να κάνει με αυτά που ακούς. Έτσι. Ναι. Δηλαδή, άμα ακούς ένα συγκεκριμένο είδος μουσικής, θα παίξεις αυτό το συγκεκριμένο είδος μουσικής. Άμα έχεις, ας πούμε, πολλά ακούσματα, ακούς, δηλαδή είσαι ανοιχτόμυαλος και ακούς, ας πούμε, μπορεί να ακούσεις, ξέρεις, gothic, να ακούσεις λίγο punk, να ακούσεις λίγο hard rock, λίγο thrash, όλα αυτά, ξέρεις. Τα ενώνεις και φτιάχνεις, ας πούμε, κάτι δικό σου. Κοίταξε να δεις, πιστεύω ότι εμείς παίρνουμε την ταμπέλα της μπάντας, γιατί αυτό βγαίνει πιο κοντά στο αυτί του ακροατή όταν ακούει τη δουλειά μας. Αλλά άμα το κάτσεις και το ψάξεις, θα δεις επιρροές από πολλά πράγματα. Απλά αν αναγκαστικά πρέπει να βάλουμε μια ταμπέλα, που δεν είναι πάντα σωστές, συνήθως είναι για τα ράφια. Ναι, και δεν μας αρέσουν. Ναι. Αλλά αν θέλουμε να καταλήξουμε σε μια ταμπέλα, μπαίνεις λύση. Αλλά είναι πολλά ήδη το κάνουν αυτό. Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει μια σειρά μύθων γύρω από το λεγόμενο sleaze rock, glam metal, δεν ξέρω, hair metal. Έχει πάρα πολλές ταμπέλες με τις οποίες μπορούμε να το αποκαλέσουμε αυτό το είδος μουσικής, τις οποίες θα ήθελα να καταρρύψουμε, γιατί πολλές από αυτές και εγώ προσωπικά δεν τις πιστεύω καθόλου και νομίζω πως ήρθε η ώρα μέσα από αυτή την εκπομπή να πούμε την αλήθεια. Μεγάλη στιγμή. Η μουσική. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, σας ενδιαφέρει περισσότερο η εικόνα σας παρά η μουσική? Λάθος. Σαφώς και είναι λάθος. Πιστεύω ότι αυτά πάνε παράλληλα, έτσι. Δηλαδή, όταν παίζεις μια μουσική και την προσωπεύεις μια μουσική, δεν μπορείς, ας πούμε, να είσαι ντυμένος, ξέρω εγώ, σαν να πηγαίνεις στην τράπεζα. Όπως και αυτό στην τράπεζα, κάποιος τον υποχρεώνει να είναι ντυμένος έτσι. Ουσιαστικά είναι ότι σ' αρέσει. Εμείς προτιμάμε, ξέρεις, να είμαστε αυτός μας. Ξέρεις, με οποιοδήποτε κόστος. Δηλαδή, δεν σκέφτομαι, δηλαδή. Ο μεγάλος ο Λέμι, μια φορά είχε πει πως η κιθάρα, λέει, έχει πάνω πολλές μαγνήτες, αλλά ο σημαντικότερος μαγνήτης της κιθάρας είναι ο pussy magnet. Αυτό το πράγμα ισχύει σε συγκροτήματα σαν και εσάς που λένε ότι το κάνετε για τα κορίτσια? Τα κορίτσια γουστάρουν. Ναι, εντάξει, σε όλα τα συγκροτήματα πιστεύω είναι αυτό.
Γενικά οι γυναίκες οπαδοί οποιοδήποτε είδους metal τους αρέσει να βλέπουν την μπάντα που, ξέρεις, που βλέπουν εκείνη τη στιγμή και όντως αγαπάνε τους καλλιτέχνες και κάποιοι μπορούν να το δουν πιο ερωτικά. Αλλά εμείς δεν προσπαθούμε ούτε να το παίξουμε, ξέρω εγώ, rockstar μέσω των Facebook και MySpace. Αυτό είναι κάτι ψεύτικο. Αυτό μπορεί να το κάνουν πολύ, είναι εύκολο, δεν χρειάζεται να έχεις μπάντα. Ούτε καν, μας αρέσει να παίζουμε και αυτός είναι ο πρώτος στόχος μας. Ένας άλλος μύθος είναι πως ο συγκεκριμένος ήχος έχει πεθάνει το 1991 μαζί, ξέρω εγώ, με τα Appetite for Destruction. Ισχύει αυτό το πράγμα? Με τα Use Your Illusion. Ναι, υπήρχε μια δεκαετία που ήταν ψιλονεκρά τα πράγματα. Αλλά εντάξει, πάλι καλά. Προσωπικά βλέπω ότι υπάρχει πολλή κίνηση. Δηλαδή και οι παλιές συμπάτες εξακολουθούν να βγάζουν δουλειά, αλλά υπάρχει ένα τεράστιο. Λόγω του καινούργιου κινήματος όμως, έτσι, γιατί πριν ήταν στον πάγο. Αφού ήταν ότι υπάρχει κάποιο κίνημα και ο κόσμος, ας πούμε, ξαναρχίζει και ακούει, ας πούμε, hard rock μπάντες από τα 80's και αυτά, σου λένε είναι καιρός, ας πούμε, να κάνουμε μια επανασύνδεση. Κάτι Βέβαια, από ό,τι έχω παρατηρήσει εγώ προσωπικά, βλέπω να υπάρχει θέληση από μπάντες να ξανακάνουν κάτι, αλλά ο κόσμος είναι πιο περίεργος. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο είδος, ο ακροατής είναι περίεργος και είναι ένα είδος το οποίο δεν είναι της μόδας. Όσο και αν θέλουμε να λέμε αυτοί παίζουν εμπορική μουσική, το εμπορικό κομμάτι του metal, ουσιαστικά καταλήγει να είναι εμπορικό. Γιατί για το metal είναι πολύ light και για κάτι light φαίνεται σκληρό. Με αποτέλεσμα ο ακροατής αυτού του είδους να γίνεται ακόμα πιο απαιτητικός και να μην στηρίζει τόσο. Μάλιστα, ένας τρίτος, τέταρτος μύθος τον οποίο θέλω να καταρρεύσουμε είναι πως τα συγκροτήματα του ύφους σας ασχολούνται μόνο με την καλοπέραση στους στίχους και με τέτοιου είδους πράγματα, γρήγορα αυτοκίνητα και γρήγορες γυναίκες. Ούτε καν. Ούτε καν, δεν ξέρω, για μας, ας πούμε, δεν λειτουργεί έτσι. Δηλαδή όλα αυτά είναι κλισέ, έτσι όπως τα λες. Αλλά εντάξει, ο καθένας, δηλαδή, άμα έχει τώρα πόσα εκατομμύρια στην τράπεζα, θα πάρει και το αμαξάκι του, θα κάνει και τη φιγούρα του. Εμείς είμαστε εντελώς αδερικά. Ναι, ούτε καν, δηλαδή δεν περνάει καν από το μυαλό μας κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Στην Ελλάδα, παιδιά, υπάρχει αντίστοιχη σκηνή μέσα στην οποία να μπορείτε να ανταλλάξετε, να μιλήσετε, να γίνει γενικότερα μια ζήμωση ιδεών πάνω σε αυτόν τον ήχο? Γίνεται κάποια προσπάθεια από μερικές μπάντες, έτσι, αν και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο κίνημα. Δεν μπορούμε να τη θεωρούσουμε σκηνή όπως αυτό. Ή θα δημιουργηθεί κάποιο κίνημα που έγινε στη Σκανδιναβία. Αυτό όντως ήταν σκηνή. Και ήταν σκηνή γιατί το υποστήριξαν πολλά πράγματα. Το υποστήριξαν υποδομές, το υποστήριξε η ποιότητα ζωής. Εδώ όλα είναι δύσκολα πλέον. Τι σκηνή να δημιουργήσεις. Σωστό. Παιδιά λένε πως μια μπάντα για το πρώτο της άλμπουμ έχει όλη της τη ζωή να δουλεύει, δηλαδή μέχρι να το κυκλοφορήσει από την ημέρα της δημιουργίας της, ενώ στο δεύτερο άλμπουμ ξεκινάει η πραγματική πίεση. Εσείς, από ό,τι μου λέγατε νωρίτερα, πίσω από τις κάμερες, ετοιμάζεστε σιγά-σιγά για την καινούργια δουλειά. Πώς το βλέπετε αυτό? Το καινούργιο υλικό που δουλεύουμε είναι προσωπικά πιστεύω πολύ καλύτερο, πιο όριμο, αλλά δεν νομίζω ότι χρειάζεται περισσότερη προσπάθεια. Μάλλον χρειάζεται να δουλέψεις με τα κατάλληλα άτομα για να σου βγάλουν, ξέρεις, τον ήχο που θέλεις, αυτό που ζητάς. Σε αυτό το άλμπουμ δεν είχαμε αυτή την πολυτέλεια, αλλά πιστεύω το επόμενο θα είναι αυτό που πραγματικά θα θέλαμε να έχουμε για άλμπουμ. Πλέον υπάρχει περισσότερη δίψα και περισσότερη γνώση μέσω αυτών που παθαίνεις. Πολλά από τα συγκροτήματα του ύφους, στο παρελθόν ιδίως, σου δημιουργούσαν την αίσθηση πως έχεις να κάνεις με μια συμμορία. Δηλαδή μέλη πολύ δεμένα μεταξύ τους που έχουν ένα κοινό σκοπό. Η Motley Crue σίγουρα ήταν έτσι το ξεκίνημά τους, οι Guns μέχρι να γίνει ό,τι έγινε. Εσείς μεταξύ σας, η μπάντα, πώς λειτουργείτε, ποια είναι η χημεία σας? Κοίταξε, όλες οι μπάντες έχουν αλλάξει μέλη για να έρθουν, ξέρεις, σε ένα σημείο ώστε να φτάσουν, ας πούμε, σε σύνθεση που να είναι μπόμπα η σύνθεση. Δηλαδή να είναι ο ένας να καταλαβαίνει τον άλλο, να μπορούν να γράψουν μαζί ένα τραγούδι. Γιατί μέσα στην μπάντα, ξέρεις, υπάρχουν και τα... Ξέρεις, τσακωμοί, όχι θα βάλω τα δικά μου, όχι θα βάλεις εσύ το άλλο, δεν μ' αρέσει αυτό. Εσείς οι δύο στο πύρινες αυτού του συγκροτήματος. Όταν ψάχνετε, όταν θέλετε νέους μουσικούς, υπάρχουν νέα παιδιά τα οποία θέλουν να ακολουθήσουν αυτό το ύφος στην Ελλάδα? Σίγουρα υπάρχουν, ναι. Και σε μικρές ηλικίες. Μάλιστα. Πάμε να δούμε το βίντεο των Cyanide 4, είναι το Live the Live, άμα θέλετε να τους δείτε ζωντανά. Παρασκευή, 28 του μήνα στην Αρχιτεκτονική και φύγαμε.